Γεια σας, τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά και εγώ είμαι αρκετά καλά. Έχουμε καιρό να μιλήσουμε σε κάποιο βιντεάκι, αλλά τώρα που η σεζόν μου τελείωσε και θα μπούμε σιγά σιγά σε mood ξεκούρασης και ανάπαυσης, θα τα λέμε πιο συχνά, όχι ελπίζω βασικά, σίγουρα θα τα λέμε πιο συχνά. Οπότε σήμερα είπα να σας κάνω ένα σούπερ μάρκετ haul, μιας και πήγα σούπερ μάρκετ, είχα αρκετό καιρό, έπαιρνα σκόρπια πράγματα από εδώ και από εκεί, αλλά σήμερα πήγα λίγο να πάρω κάποια πιο βασικά πράγματα. Πήγα στα Lidl και πάμε να δούμε τι πήρα σιγά σιγά. Λοιπόν, ξεκινώντας με το πιο απαραίτητο από όλα, χαρτί υγείας. Ξέρετε, κλασικά. Λοιπόν, πήρα πατατάκια και αυτά εδώ τα γαριδάκια. Τα πιο πολλά λιχουδιές και τέτοια είναι για τη μαμά μου δωράκι. Εντάξει, βέβαια τσιμπολογάμε κι εμείς, εγώ με το φίλο μου. Αλλά συνεχίζουμε να κάνουμε όσο μπορούμε. Βέβαια τη χαλάμε, την ξαναξεκινάμε διατροφή που σας έχω πει σε πιο παλιά μου βίντεο ότι προσπαθώ να χάσω κιλά. Είμαι σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Βέβαια τώρα κανένα μήνα, 1,5 στο τέλος της σεζόν ξέφυγα λίγο, αλλά τώρα θα μπούμε πάλι στον αγώνα και σιγά σιγά θα προσπαθήσω να χάσω ακόμα περισσότερα. Θα σας μιλήσω κάποια άλλη στιγμή για αυτό το θέμα. Οπότε συνεχίζουμε. Πήρα δύο τέτοια πακετάκια μπισκότα και για το πρωινό. Μου αρέσει να τρώω ένα με τον καφέ μου το πρωί. Και για τη μαμά μου, όπως σας είπα, εντάξει, πιο πολύ που είναι γλυκατζού και της τα παίρνω έτσι δωράκι. Λοιπόν, 3 σερενάτα έχουμε εδώ πέρα. Και έχουμε ριζάκι, αυτό εδώ πέρα το συγκεκριμένο μας αρέσει πάρα πολύ με τον σύντροφό μου και το παίρνουμε. Καλά, αυτός το φτιάχνει, είναι expert στο ρύζι. Λοιπόν, φασόλια μαυρομάτικα, 2 πακετάκια. Φασόλια μέτρια. Εδώ έχουμε, δεν ξέρω τι είναι αυτό, κάτι για ένα σημάντας τέλος πάντων, ο σύντροφός μου το πήρε κλασικά, κάτι πανάκια για το αυτοκίνητο, για τι είναι, cleaning wipes, ναι τέλος πάντων, ήταν φτηνά λέει και τα πήρε, τέλος πάντων. Αυτά τα 2 σοκολατούχα, πιο πολύ για το φίλο μου, εμένα δεν μου αρέσουν ιδιαίτερα, ροφήματα τέλος πάντων. Ένα high protein, 2 βασικά γιαουρτάκια με ρόδι, raspberry και goji berry, τέλος πάντων. Δεν τα έχω ξαναδοκιμάσει τα συγκεκριμένα, ελπίζω να είναι ωραία. Καφέ ελληνικό κλασικά γιατί μου αρέσει full. Πήρα 2 μαρουλάκια και μπανάνες. 2 χυμούς ντομάτας. Αυτό εδώ που είναι παρόμοιο με το Monster, Red Bull και τέτοια φάση, πολύ μέτριο, αλλά του πήρα ένα να το πιω τέλος πάντων, κακός αλλά το πήρα. 2 τόνους, 2 τόνους κονσερβούλες, οι οποίες εντάξει ούτε χαβιάρι να παίρναμε, το έχω ξαναπεί έλεος. Λοιπόν, κάτι λουκανικάκια εδώ πέρα, Μικόνου, δεν τα έχω ξαναδοκιμάσει ούτε αυτά, ελπίζω να είναι ωραία. Ένα κοτοπουλάκι, να το μαγειρέψω. Γαλοπούλα βραστή. Το έχεις εδώ πέρα ένα τεράστιο πακέτο με φέτες, 3 τόσο, δεν θυμάμαι, ωραίο. Στραγγιστό γιαούρτι 2% γάλπο, πολύ ωραίο και αυτό. Σταρένιο ψωμάκι του τόστ. Λοιπόν, αρακάς και σπανάκι που αρέσει ο σύντροφό μου για σπανακόριζο, εγώ δεν μου αρέσει καθόλου. Τέλος πάντων, δεν είμαι τόσο του σπανακόριζου. 2 πακετάκια κιμά για να φτιάξω μπιφτεκάκια. Τι άλλο, 2 πακέτα μακαρόνια ολικής. Ψιλοκομμένες ντομάτες. Μανιτάρια σε φέτες. Protein bar, αυτές εδώ πέρα τις έχουμε ξαναπάρει, συμπαθητικές. Επίσης πανάκριβες, τι φας δηλαδή με τις μπάρες, ας πούμε, εντάξει, Παναγία Βόηθα. Και τελειώνω, δεν κάνω λάθος, με 2 μπουκάλια ξύδι, για όποιον είναι θυμωμένος, να κερνάμε. Όχι πλάκα κάνω, για το φαγητό, για τις σαλάτες κλπ. Και αυτά ήταν, αν δεν κάνω λάθος, δεν νομίζω να ξέχασα τίποτα. Πάω να τα φτιάξω, να τα τοποθετήσω. Το πιο βαρετό σημείο της αγοράς είναι αυτό. Δηλαδή μου αρέσει να το ψωνίζω, αλλά δεν μου αρέσει να το φτιάχνω. Λοιπόν, θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ, να περνάτε καλά. Γεια σας!